Για το τέλος της πανδημίας προσευχήθηκε ο Πάπας Φραγκίσκος το Σάββατο ανήμερα των Χριστουγέννων. Απευθυνόμενος στα πλήθη που είχαν συγκεντρωθεί στην πλατεία του Αγίου Πέτρου στο Βατικανό, ο Ποντίφικας ευχήθηκε να υπάρξει περίθαλψη για όλους, εμβόλια για τους φτωχούς και διάλογος προς επίλυση όλων των διεθνών διενέξεων. Dio con noi. Κύριε Μεθυμών, δώσε υγεία στους ασθενείς και έμπνευση σε όλους τους άνδρες και τις γυναίκες να αναζητήσουν με καλή θέληση τους καλύτερους δυνατούς τρόπους, ώστε να ξεπεράσουν αυτήν την υγειονομική κρίση και τις συνέπειές της. Άνοιξε τις καρδιές για να διασφαλίσεις ότι η απαραίτητη ιατρική φροντίδα και ειδικά τα εμβόλια παρέχονται σε εκείνους που τα χρειάζονται περισσότερο. Ανταπόδωσε ό,τι κάνουν σε εκείνους που γενναιόδωρα αφιερώνουν τους εαυτούς τους στο να φροντίζουν μέλη των οικογενειών τους, τους αρρώστους και τους πιο ευάλωτους ανάμεσά μας. Παρά την έξαρση της πανδημίας, lockdown δεν έχει επιβληθεί και έτσι πολλοί πιστοί είχαν την ευκαιρία να ακούσουν από κοντά την ετήσια ευχή του Ποντίφικα Urbi et Orbi. Αυτή τη γιορτινή ημέρα ας οικετεύσουμε τον Θεό να αναδεύσει στις καρδιές των ανθρώπων τον πόθο για συμφιλίωση και αδελφοσύνη. Ας προσευχηθούμε τώρα προς Αυτόν. Θείο βρέφος του Ιησού, δώσε ειρήνη και ομόνοια στη Μέση Ανατολή και σε ολόκληρο τον κόσμο. Ο Πάπας Φραγκίσκος προειδοποίησε κατά τις τάσεις του κόσμου εν μέσω πανδημίας να απομονώνεται. Όπως είπε, η προσευχή του αφορά μεταξύ όσων επλήγησαν περισσότερο και τις γυναίκες και τα παιδιά που υπέφεραν ιδιαίτερα λόγω κακοποίησης που υπέστησαν.